πώς κατάφεραν τρία αδέρφια από την Νορβηγία να φέρουν στο προσκήνιο μία μέθοδο προπόνησης που άλλαξε για πάντα την αντοχή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το νορβηγικό μοντέλο προπόνησης. Πώς δημιουργήθηκε, τι ακριβώς είναι και πώς μπορείς εσύ να το εφαρμόσεις. Είμαι ο Βασίλης, προπονητής και αθλητής στίβου με εξειδίκευση στη φυσιολογία της άσκησης και σήμερα θα δούμε τι είναι το νορβηγικό μοντέλο, πώς δημιουργήθηκε και πώς μπορείς εσύ να το εφαρμόσεις. Οι περισσότεροι νομίζουν πως αυτό είναι μια εφεύρεση των αδερφών Ingebrigtsen τα τελευταία χρόνια. Στην πραγματικότητα όμως αυτή η μέθοδος έχει τις ρίζες της πολύ πιο πίσω. Ας γυρίσουμε λοιπόν το χρόνο λίγο πιο πίσω, στη δεκαετία του 90. Την εποχή όπου οι αθλητές από την Αφρική κυριαρχούσαν παγκοσμίως στα αγωνίσματα αντοχής. Ένας 18χρονος αθλητής από την Νορβηγία, ο Μάριους Μπάκεν, μετακομίζει στην Αμερική ως μαθητής ανταλλαγής και τελειώνει εκεί το Λύκειο. Ταυτόχρονα αγωνίζεται σε πρωταθλήματα της Αμερικής υπό την καθοδήγηση του θρυλικού προπονητή Τζο Νιούτον. Εκείνα τα χρόνια, ο Μπάκεν έρχεται σε επαφή με στυλ προπόνησης πολλών χιλιόμετρων και αυτό αποδίδει. Το 1997 αρχίζει να μελετά έντονα την προπόνηση του Πίτερ Κόου. Ο Πίτερ Κόου είναι ο πατέρας και προπονητής του γνωστού αθλητή Σεμπάστιαν Κόου, ο οποίος σήμερα είναι πρόεδρος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Στίβου έως το 2027. Το στυλ προπόνησης που εφάρμοσε στο γιο του είναι αυτό που τον έκανε να κερδίσει χρυσά μετάλλια σε Ολυμπιακούς αγώνες και να κάνει παγκόσμια ρεκόρ. Ο Μπάκεν ξεκινάει να προπονείται μέσω τηλεφώνου με τον Πίτερ Κόου και κατάφερε να ενσωματώσει το δικό του στυλ με το στυλ των Αμερικάνων. Τι έγινε στην πράξη? Βασίστηκε στην προπόνηση του Τζον Νιούτον με τα πολλά χιλιόμετρα, ενώ ταυτόχρονα κατάφερε να βάλει ποιότητα μέσα στο κάθε χιλιόμετρο. Η άποψη του Κόου για την προπόνηση ήταν πως δεν χρειάζεται να εξαντλήσεις τον οργανισμό σου για να πάρεις τα μέγιστα αποτελέσματα. Χρειάζεται απλά να φερθείς έξυπνα ώστε να τρέξεις σε στοχευμένες εντάσεις για να πετύχεις στοχευμένα το ερέθισμα που θέλεις. Πώς μπορούσε όμως να ξέρει με τόση ακρίβεια την ένταση που θα έπρεπε να προπονείται? Το 1998 επιστρέφει στην Νορβηγία. Εκείνη την εποχή, ένας οργανισμός με το όνομα Olympia Toppen δημιουργεί το μεγαλύτερο κέντρο εργομετρικής αξιολόγησης στην Νορβηγία. Εκεί, οι επιστήμονες κάνουν έρευνες πάνω σε αθλητές ώστε να βρουν τον κατάλληλο τρόπο για να μεγιστοποιήσουν την απόδοση στους αθλητές τους. Εκεί ήταν και η φάση που ο Μπάκεν έπαθε σχεδόν αιμονή με την επιστήμη. Με τον καιρό έμαθε πώς να ελέγχει την ένταση της προπόνησης και να επιλέγει σωστά τις εντάσεις που θα έπρεπε να ακολουθεί στις διαλυματικές προπονήσεις. Κατάφερε λοιπόν να ελέγξει την ένταση με βάση τις απαιτήσεις του σώματός του και όχι με βάση τις απαιτήσεις του αγώνα. Την περίοδο από το 2001 έως το 2004, ο Μπάκεν αρχίζει να βλέπει τα αποτελέσματα της νέας προπόνησης που εφάρμοσε. Κατάφερε να τρέξει τα 5 χιλιόμετρα σε 13 λεπτά και 6 δευτερόλεπτα. Ο ίδιος ο Μπάκεν δεν έλεγε ποτέ ότι βρήκε την τέλεια προπόνηση ή κάτι τέτοιο. Έλεγε όμως πως κατάφερε να βρει έναν τρόπο με τον οποίο θα ελέγχει αν η προπόνηση που κάνει πάει όντως στις εντάσεις που θέλει να πάει. Μετά από μερικά χρόνια όμως έρχεται η ανατροπή. Ο Μπάκεν αρχίζει να εμφανίζει συνέχεια τραυματισμούς, κάτι που τον έκανε να αποσυρθεί από τον επαγγελματικό αθλητισμό για πάντα. Αυτό ήταν και το σημείο που κατάλαβε πως ο πραγματικός περιορισμός δεν βρίσκεται στο καρδιοαναπνευστικό σύστημα, αλλά στο μυϊκό σύστημα και στους στένοντες. Πώς έγινε γνωστή όμως αυτή η μέθοδος παντού και γιατί έμεινε στην ιστορία ως η νορβηγική μέθοδος? Ο Μπάκεν μόλις τελείωσε με τον επαγγελματικό αθλητισμό, αποφάσισε να σπουδάσει ιατρική. Αυτό ήταν ίσως και κάτι που τον έκανε να ψάξει τη μέθοδο της προπόνησης σε πιο επιστημονικό επίπεδο. Οι περισσότεροι αθλητές, μόλις σταματάνε τον επαγγελματικό αθλητισμό, συνήθως απομακρύνονται από αυτόν. Εκείνος όμως έκανε το τελείως αντίθετο. Μόλις σταμάτησε τον επαγγελματικό αθλητισμό, ξεκίνησε να γράφει για αυτόν. Ο Μπάκεν ξεκινάει να δημοσιεύει online τις σκέψεις του. Την εποχή εκείνη, κανένας εκτός Νορβηγίας δεν τα βλέπει. Το ίντερνετ ήταν πολύ διαφορετικό από ό,τι σήμερα. Δεν υπήρχαν running influencers, δεν υπήρχαν running coaches, δεν υπήρχαν YouTube videos που να εξηγούν για προπόνηση. Ήταν πολύ διαφορετικό. Όμως μέσα στην Νορβηγία πολλοί διάβαζαν αυτά που έλεγε. Γύρω στο 2010 ένας προπονητής έρχεται σε επαφή με τον Μπάκεν. Μιλήσαν για τις ιδέες του γύρω από το διπλό κατόφλι, τις μετρήσεις γαλακτικού στο αίμα και κάποια πράγματα γύρω από τον περιοδισμό. Ο προπονητής έψαχνε τον τρόπο να βελτιώσει μακροπρόθεσμα κάποιον αθλητή. Ο ίδιος έλεγε πως δεν του αρέσει η ιδέα του να μετράμε την προπόνηση από την αίσθηση του αθλητή και έψαχνε μια λίγο πιο αντικειμενική μέθοδο. Ακριβώς όπως η προσέγγιση του Μπάκεν, ο οποίος μέτραγε την ένταση της προπόνησης μέσω μέτρησης του γαλακτικού στο αίμα. Ο σκοπός του ήταν να κάνει τους τρεις γιους του παγκόσμιους πρωταθλητές. Το όνομα αυτού του προπονητή ήταν Gert Ingebrigtsen. Ο μεγαλύτερος γιος του, ο Χένρικ, ήταν ήδη σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο παγκοσμίως. Ο προπονητής αυτός πήρε την επιστημονική φιλοσοφία του Μπάκεν και κατάφερε να την πάει στο επόμενο επίπεδο. Κατάφερε να πάει ένα βήμα παραπέρα τα διπλά κατόφλια με μια λίγο πιο συγκεκριμένη προσέγγιση. Έκανε μετρήσεις γαλακτικού στο αίμα
σε κάθε προπόνηση και το πιο σημαντικό απ' όλα, εφάρμοσε αρκετό όγκο της προπόνησης με βάση τις απαιτήσεις του αγώνα, κάτι που ο Μπάκεν δεν έκανε τόσο πολύ. Εδώ βέβαια αξίζει να σημειωθεί πως αυτό το σημείο της ιστορίας είναι λίγο αμφιλεγόμενο, καθώς ο Γκέρτ υποστηρίζει πως η μέθοδος που εφάρμοσε είναι καθαρά δική του εφεύρεση. Ο Μπάκεν απ' την άλλη υποστηρίζει πως μιλήσανε μέσω email. Μάλλον δεν θα μάθουμε ποτέ την αλήθεια. Ωστόσο, ό,τι και να λένε, η επιρροή του Γκέρτ από την προπόνηση του Μπάκεν είναι ξεκάθαρη, καθώς οι αδερφοί Γκεμπρίκτσεν ξεκίνησαν να εφαρμόζουν όλη αυτή τη μέθοδο μετά το 2010. Ο Μπάκεν όμως μιλούσε για όλα αυτά πριν από το 2000 ακόμα. Η αλήθεια εν τέλει όμως είναι πως συνέβαλαν και οι δύο στη δημιουργία του νορβηγικού μοντέλου. Ο Μπάκεν έψαξε να δει πώς μπορεί πιο επιστημονικά να ελέγχει την ένταση της προπόνησης. Από την άλλη, ο Γκέρτ έψαξε να δει πώς θα κάνει έναν αθλητή σε βάθος δεκαετίας ή και περισσότερο να αντέχει όσο πιο πολύ όγκο γίνεται στην ένταση του κατοφλίου. Πάμε τώρα να δούμε μερικά πιο συγκεκριμένα πράγματα γύρω από το πώς λειτουργεί το νορβηγικό μοντέλο και πώς η επιστήμη τεκμηριώνει όλα αυτά τα στοιχεία. Αρχικά, αν μπορούσαμε να βάλουμε κάτι στην κορυφή της λίστας, αυτό θα ήταν ο υψηλός όγκος χιλιόμετρων μέσα στην προπόνηση. Οι αδερφοί Ινγκεμπρίτσεν αναφέρουν συγκεκριμένα πως έτρεχαν γύρω στα 180 με 190 χιλιόμετρα ανά εβδομάδα σε περίοδους υψηλού όγκου προπόνησης, δηλαδή σε περίοδους προετοιμασίας. Ο Μπάκεν αναφέρει πως έτρεχε γύρω στα 160 με 180 χιλιόμετρα την εβδομάδα από τη χρονιά που επέστρεψε στην Νορβηγία. Φυσικά αυτό εξαρτάται από πολλά πράγματα. Κάποιος, για παράδειγμα, που τρέχει σε χαμηλότερο επίπεδο, δεν θα ήταν σωστό να φτάσει σε αυτούς τους όγκους χιλιόμετρων, τουλάχιστον όχι σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα. Από την άλλη, κάποιος που τρέχει σε τόσο υψηλό επίπεδο, αλλά ο στόχος του είναι ένα αγώνισμα όπως για παράδειγμα ο μαραθώνιος, αυτά τα χιλιόμετρα θα μπορούσαμε να πούμε πως δεν είναι απαραίτητα τόσο πολλά. Γιατί όμως κάποιος να κάνει ένα τόσο μεγάλο όγκο χιλιόμετρων? Σύμφωνα με αυτή τη μελέτη του 2014 που έχουμε, η αύξηση στον όγκο των χιλιόμετρων εβδομαδιαίως συνδέεται με αύξηση της πυκνότητας των μυτοχονδρίων. Με απλά ελληνικά τι γίνεται? Ουσιαστικά ο οργανισμός αποκτά την ικανότητα να χρησιμοποιεί το οξυγόνο που παίρνει πιο αποτελεσματικά για να παράξει ενέργεια. Πάμε τώρα στο δεύτερο σημείο. Αν ρωτούσαμε τον Μπάκεν ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνει ο περισσότερος κόσμος στην προπόνηση, πολύ πιθανό να μας απαντούσε πως πάνε γρήγορα τις εύκολες προπονήσεις και υπερβολικά αργά τις δύσκολες προπονήσεις. Στο νορβηγικό μοντέλο, όλες οι εντάσεις και οι προπονήσεις εξαρτώνται από μετρήσεις και από νούμερα, δηλαδή από μετρήσιμα μεγέθη. Οι Νορβηγοί στην προπόνησή τους προσπαθούν να κρατάνε όσο πιο εύκολες γίνεται τις εύκολες προπονήσεις, να είναι πραγματικά εύκολες. Με αυτόν τον τρόπο καταφέρουν να εκμεταλλευτούν το αργό τρέξιμο σαν αποκατάσταση από τη δύσκολη προπόνηση. Το πρόβλημα με αυτή τη μέθοδο είναι πως για να καταφέρεις να πηγαίνεις πραγματικά χαλαρά τις εύκολες προπονήσεις σου, πρέπει να προπονηθείς στο να κρατάς χαμηλά την κόπωση στον οργανισμό σου. Με λίγα λόγια, πρέπει να έχεις χτίσει μια καλή αερόβια βάση πριν προσπαθήσεις να προπονηθείς με αυτόν τον τρόπο. Ας δούμε και ένα λίγο πιο πρακτικό παράδειγμα. Το κακό με τους περισσότερους ερασιτέχνες δρομής είναι πως πάνε τις εύκολες προπονήσεις τους σε μια ένταση που ξεπερνάει το 80% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας. Από την άλλη, οι δύσκολες προπονήσεις τους δεν είναι τόσο δύσκολες τελικά, γιατί πάνε συνήθως κάτω από το 90% της μέγιστης καρδιακής συχνότητας. Τι συμπεραίνουμε? Ότι κάθε μέρα πάνε περίπου στην ίδια ένταση. Πάμε τώρα στο τρίτο σημείο. Ας δούμε τον τρόπο με τον οποίο ελέγχουν πραγματικά την ένταση της προπόνησης. Φυσικά, ο δείκτης που τους δείχνει καθημερινά πώς πήγε η προπόνησή τους είναι η καρδιακή συχνότητα. Είναι κάτι πολύ απλό. Ωστόσο, παρότι αυτός ο δείκτης είναι πολύ απλός και εύκολος, έχει κάποια σφάλματα. Δηλαδή, η καρδιακή συχνότητα επηρεάζεται από διάφορους παράγοντες, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο. Έτσι, τα δεδομένα που παίρνουμε καμιά φορά είναι λίγο θολά. Ο Μπάκεν παρατήρησε, για παράδειγμα, πάνω στον εαυτό του ότι μπορεί να τρέχει στην ίδια ταχύτητα διαφορετικές προπονήσεις, να έχει την ίδια καρδιακή συχνότητα, όμως η παραγωγή του γαλακτικού στο αίμα να είναι διαφορετική. Τι σημαίνει αυτό? Όπως έχουμε πει και σε προηγούμενα βίντεο, αυτό σημαίνει ότι η μεταβολική κόπωση στις δύο προπονήσεις ήταν διαφορετική. Με λίγα λόγια, έκανε άλλη προπόνηση κάθε φορά, παρόλο που είχε ίδια ταχύτητα και ίδια καρδιακή συχνότητα. Έτσι κατάφερε να βρει τον τρόπο να μένει στις ίδιες εντάσεις σε κάθε προπόνηση ή τουλάχιστον στις εντάσεις που χρειάζεται η κάθε προπόνηση, χωρίς να παρεκκλίνει καθόλου από το στόχο του. Το επόμενο σημείο της νορβηγικής μεθόδου που θα αναλύσουμε είναι κάτι που πολύ πιθανό να περίμενες εδώ και ώρα. Είναι το διπλό κατόφλι. Είναι μια προπόνηση η οποία έχει γίνει πάρα πολύ γνωστή τελευταία. Αυτή η προπόνηση αποτελείται από δύο μέρη, όπως λέει και το όνομά της. Ξεκινάει με την πρωινή προπόνηση, όπου είναι μια προπόνηση κοντά στην ταχύτητα του κατοφλίου, και ακολουθεί μια δεύτερη προπόνηση το απόγευμα, η οποία είναι σε παρόμοια ένταση, αλλά με διαφορετικό σχεδιασμό. Οι Νορβηγοί παρατήρησαν πως σε μια απλή προπόνηση tempo, η οποία διαρκεί πάρα πολλή ώρα, η συσσόρευση του γαλακτικού στο αίμα είναι πολύ μεγαλύτερη στο τέλος από αυτή που θα θέλαμε.
Οπότε τι σκέφτηκαν. Σκέφτηκαν πως αν χωρίσουμε τις δύο προπονήσεις στη μέση, θα έχουμε μια πολύ μικρότερη συσσόρευση του γαλακτικού στο αίμα και με αυτόν τον τρόπο θα προπονηθούμε πιο κοντά στην ένταση που θέλουμε. Η ιδέα αυτή ξεκίνησε όταν ο Πίτερ Κόου έβαζε στο backend πρωινή προπόνηση κατοφλίου και ο ίδιος έκανε το απόγευμα μια δεύτερη με τον Τζον Νιούτον. Φυσικά κάτι τέτοιο δεν είναι τόσο εύκολο να γίνει από τον απλό δρομέα. Χρειάζεται μια πολύ καλή σχεδίαση μέσα στην προπόνηση από έναν πολύ καλό και έμπειρο προπονητή και η αλήθεια είναι πως θα λέγαμε πως κάτι τέτοιο δεν είναι αναγκαίο για έναν απλό δρομέα. Μπορεί να κάνει πιο απλά πράγματα και να δει πραγματικά πολύ καλά αποτελέσματα. Το τελευταίο σημείο στο οποίο θα αναφερθούμε σήμερα είναι κάτι που οι Νορβηγοί το ονομάζουν Golden Zone. Ο Μπάκεν παρατήρησε δύο πράγματα όσον αφορά την ένταση της προπόνησης. Πρώτον, στις χαμηλές εντάσεις το ερέθισμα δεν είναι τόσο δυνατό όσο θα θέλαμε. Με αποτέλεσμα να μην προπονείσαι εν τέλει όσο πραγματικά νομίζεις ότι προπονείσαι. Από την άλλη, όσο η ένταση της προπόνησης ανεβαίνει, σχεδόν αναλογικά ανεβαίνει και το γαλακτικό. Όχι όμως για πάντα. Υπάρχει ένα σημείο πέρα από το οποίο όσο ανεβαίνει η ταχύτητα της προπόνησης, το γαλακτικό ξαφνικά αυξάνεται εκθετικά. Και όπως έχουμε ξαναπεί, το γαλακτικό μας δίνει μια καλή πληροφορία για να καταλάβουμε σε τι επίπεδο είναι η μεταβολική μας κόπωση. Το μυστικό λοιπόν των Νορβηγών ήταν να βάλουν πολλή προπόνηση πριν από αυτό το σημείο που εμφανίζεται η εκθετική αύξηση του γαλακτικού. Το πρόβλημα με αυτό ήταν πως αυτή η προπόνηση έφερνε μακροπρόθεσμα μεγάλη κόπωση στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Ο Μπάκεν και ο Γκέρτ εδώ για να λύσουν αυτό το πρόβλημα χρησιμοποίησαν διαφορετικές προσεγγίσεις. Από τη μία ο Μπάκεν έτρεχε στο χαμηλότερο μέρος αυτής της ζώνης, χρησιμοποιώντας μεγαλύτερης διάρκειας επαναλήψεις ή συνεχόμενη μέθοδο. Από την άλλη ο Γκέρτ έκανε το τελείως αντίθετο. Πήγαινε στα ψηλότερα σημεία αυτής της ζώνης ή και λίγο πάνω από αυτή με μικρής διάρκειας επαναλήψεις. Συμπερασματικά δεν θα μπορούσαμε να πούμε ότι κάποιος από τους δύο βρήκε έναν καλύτερο τρόπο από τον άλλον και οι δύο προπονήσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές και ένας καλός προπονητής μπορεί να τις χρησιμοποιήσει και τις δύο μέσα στον προπονητικό του σχεδιασμό ώστε να υποφεληθεί αντίστοιχα από την κάθε προπόνηση. Και ξέρω ποια είναι η μεγάλη απορία τώρα. Μπορεί ένας ερασιτέχνης δρομέας ή τουλάχιστον κάποιος που δεν βρίσκεται ακόμα σε αυτό το επίπεδο να εφαρμόσει το νορβηγικό μοντέλο και να έχει καλά αποτελέσματα? Η απάντηση είναι λίγο πιο περίπλοκη από ό,τι θα θέλαμε. Ναι, εννοείται πως δεν μπορεί κάποιος να πάρει το μοντέλο και να το εφαρμόσει ακριβώς όπως το εφαρμόζουν οι αδερφοί Γκεμπρίξεν. Όμως ένας προπονητής ο οποίος γνωρίζει καλά τη φυσιολογία του ανθρώπινου σώματος μπορεί να πάρει αυτό το μοντέλο και να το αξιοποιήσει ανάλογα και να το προσαρμόσει φυσικά στη φυσιολογία του κάθε αθλητή ή κάθε ασκούμενου. Σίγουρα τα διπλά κατόφλια και ο τεράστιος όγκος χιλιόμετρων δεν είναι για όλους, ναι. Όμως όταν κάποιος έχει την κατάλληλη γνώση μπορεί να πάρει αυτά τα δεδομένα και να τα προσαρμόσει ανάλογα στον κάθε ασκούμενο. Το νορβηγικό μοντέλο μπορεί να είναι μια πολύ καλή μέθοδος προπόνησης, όμως δεν είναι η ιδανική μέθοδος απαραίτητα για όλους και πάνω απ' όλα δεν είναι ιδανική για την επίδοση σε όλες τις αποστάσεις. Είναι απλά μια πολύ καλή μέθοδος που έχει αναδειχθεί τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν φυσικά πάρα πολλές άλλες μέθοδοι που είναι εξίσου καλές και για κάποιους συγκεκριμένα θα μπορούσαν να αποδειχθούν και πιο αποτελεσματικές από την νορβηγική μέθοδο. Αυτή ήταν λοιπόν η ιστορία πίσω από το νορβηγικό μοντέλο. Το 1998, ένας 18χρονος επιστρέφει στην Νορβηγία και αρχίζει να μετράει το γαλακτικό του. 20 χρόνια αργότερα, οι ιδέες του βρίσκονται πίσω από Ολυμπιονίκες, παγκόσμια ρεκόρ και το σημαντικότερο, μία μέθοδο η οποία άφησε εποχή. Και όλα αυτά ξεκίνησαν από μία απλή ερώτηση. Πώς μπορώ να προπονηθώ καλύτερα αύριο από ό,τι σήμερα? Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο. Ελπίζω να σε έκανα να καταλάβεις κάποια στοιχεία γύρω από την νορβηγική μέθοδο και πώς μπορείς εσύ να την εφαρμόσεις στη δική σου προπόνηση. Αν χρειάζεσαι βοήθεια με την προπόνησή σου, στείλε μου ένα μήνυμα να δω πώς μπορώ να σε βοηθήσω. Και αν αυτό το βίντεο σου άρεσε, άφησε ένα like, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και γράψε μου στα σχόλια αν έχεις κάποια απορία γύρω από την νορβηγική μέθοδο.